Hello και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να λύσω τα προβλήματά σας, γιατί εγώ τα έχω λυμμένα. Οπότε ζήτησα στο Instagram. Δημήτρη, πέτα το λίγο κάπου εδώ. Να πετάξω. Το Instagram. Μήπως να πετάξω εσένα από το πλάνο. Τι αστείο. Και δεν υπάρχει, είναι ο καναπές μόνο. Και μιλάει απλά ο καναπές. Το χιούμορ του Δημήτρη θα το σχολιάσει κανείς. Λοιπόν, θα ζήτησα λοιπόν στο Instagram να μου στείλετε τα προβλήματά σας για να τα λύσω εγώ εδώ η Θεά. Γιατί γενικά είμαι ένας άνθρωπος που λύνει τα προβλήματα με έναν πολύ διαφορετικό τρόπο από το συνηθισμένο. Όλοι μου οι φίλοι λένε ότι δεν έχω καθόλου λογική, δρώ μόνο με το συναίσθημα. Τύπου, η απάντησή μου θα είναι ψόφα, μην ασχολείσαι, ψόφα. Αυτές θα είναι οι απαντήσεις μου, πιστεύω. Της Μαρίας, άμα της αρέσει κάποιος, θα του πει ψόφα. Της Μαρίας δεν της αρέσει κάποιος. Κάτσε ρε εσύ. Και δεν της αρέσει ποτέ. Είσαι σίγουρη? Yes. Ρε εσύ, τι διαβάζω. Λοιπόν, να σας πω λίγο ότι έχω και μεγάλες ιστορίες και μικρά πραγματάκια. Να ξεκινήσω με σεντόνι ή με κάτι τύπου έβγαινα με ένα παιδί και μόλις τελειώσαμε έμαθα ότι έβγαινε με τη θεία μου ταυτόχρονα. Τι? Τι θέλετε να ξεκινήσω? Από πού είναι αυτή, από Σουηδία? Έβγαινε και με τη θεία το παιδί. Γνώμη για τη θεία. Τώρα μπορώ να πάρω θέση σε αυτό. Μπορώ να μάθω όμως πόσο χρονών ήταν η θεία. Πόσο χρόνο ήταν η θεία? Πιστεύεις θα λύσω κανένα πρόβλημα? Όχι, αλλά σφύρα για στα ψόφα. Έλα στο βίντεο, αυτό ήταν. Ο καινούργιος μου γκόμενος μου μιλάει συνέχεια για την πρώην του. Τι να κάνω? Ψόφα. Επόμενη ερώτηση. Ρε μαλάκα, είναι Λοιπόν, αν έχεις γκόμενο και σου μιλάει για την πρώην του, δώσ' του πούλο. Πούλο ρε μαλάκα. Λοιπόν, το ένα πράγμα που λέω σε όποιον βγαίνω, πρώτο ραντεβού, δεύτερο, τρίτο, πεντηκοστό, κάνω σχέση, παντρευτώ, δεν με νοιάζει. Από το πρώτο ραντεβού ξεκαθαρίζω ότι δεν θέλω ποτέ να μάθω για το παρελθόν σου, δεν θέλω ποτέ να μου πεις τίποτα, δεν θέλω να ξέρω τίποτα. Και γιατί αυτό? Γιατί προφανώς όλοι οι άνθρωποι έχουμε ένα παρελθόν. Και επειδή εγώ μένω στη Θεσσαλονίκη και όπου και να έμενα, δεν θέλω ποτέ να μπω στη διαδικασία να βγω, ας πούμε, σε ένα μαγαζί και να ξέρω ότι η δίπλα κοπέλα, ας πούμε, είναι πρώην του αγοριού μου και να. Όχι επίτηδες, ή να τύχει να την κοιτάξω ή οτιδήποτε και να νιώσει η κοπέλα ή εγώ ότι υπάρχει κάτι μεταξύ μας. Δεν θέλω ποτέ να ξέρω, είναι απαράβατος κανόνας αυτός για μένα. Ας πούμε, ο πρώην μου συνέχεια, ενώ του είχα πει ότι δεν θέλω να ξέρω, συνέχεια μου έλεγε για κοπέλες. Και ήταν ένα πράγμα που του έλεγα συνέχεια: δεν θέλω να ξέρω. Παιδιά, πραγματικά εγώ με αυτό έχω θέμα. Δεν θέλω να ξέρω. Δεν πάει να έχει πάει με 10, δεν πάει να έχει πάει με καμία, δεν πάει να έχει πάει με 1500. Δεν θέλω να ξέρω. Δεν με αφορά τι έκανε στο παρελθόν σου, δεν σε αφορά τι έκανα στο δικό μου παρελθόν. Δεν θέλω να υπάρχει κάτι στο μυαλό μου πριν από εμένα, γιατί δεν με αφορά. Και παιδιά, είχα βγει ένα ραντεβού στην Αθήνα πρόσφατα. Όταν χώρισα, ρε παιδί μου, είχα βγει με ένα ραντεβού με έναν. Εγώ λύνω κάποιο πρόβλημα ή απλά λέω δικές μου ιστορίες. Είχα βγει με έναν, ρε φίλε, με ρωτούσε τα πάντα για την προσωπική μου ζωή, για το παρελθόν μου. Εγώ του τα είπα και του λέω: δεν σε αφορά, μου λέει: όχι, με αφορά. Έτσι, εμένα δεν μ' άρεσε, οπότε του τα είπα. Και μετά άρχισε και με έλεγε μια μισή ώρα για την πρώην του. Εγώ, επειδή δεν μου άρεσε, άρχισα και του μιλούσα σαν φίλη και υποστήριζα την κοπέλα. Και έλεγα: μου έλεγε αυτό, α πούμε, παραδείγματος χάρη, ότι χωρίσανε γιατί αυτό έμενε με τη μάνα του και αυτή δεν ήθελε να πηγαίνει σπίτι του με τη μάνα του και τον πατέρα του και να τους ακούνε, ξέρω εγώ. Και λέω: ναι, καλά σε είπε. Εγώ θα σε είχα δώσει μπούλο. Πού κολλάνε αυτά που λέω, ρε παιδιά? Εσύ πίσω κολλάρει κάπου. Δεν έχω κάτι να πω. Ναι, τέλος πάντων. Όχι, δεν γίνεται να μιλάς για την πρώην σου. Πήγαινε στην πρώην σου. Αν θες να μιλάς για την πρώην σου, πήγαινε στην πρώην σου, ρε φίλε. Δεν θα χάσω εγώ ποτέ χρόνο από τη ζωή μου για να ακούω για την πρώην σου. Καλά, υπάρχουν όμως και κοπέλες οι οποίες θέλουν να μάθουν για την άμα θέλουν, εντάξει. Αλλά δεν θα έπρεπε να θέλεις, ρε φίλε, γιατί να θέλεις? Γιατί να θέλεις, Δημήτρη? Δεν μπορούν να θέλουν, ρε φίλε, να μάθουν. Αλλά δεν θέλεις, ρε φίλε. Ξέρεις, δεν το λέω για κακό. Θέλουν να μάθουν αν έφταιγε όντως ο άντρας και θέλουν να μάθουν αν ήταν. Δεν ξέρω τώρα. Εγώ, ας πούμε, ξέρεις ποια είναι η μαλακία μου? Ότι εμένα, ενώ ο πρώην μου έλεγε τις έχω κερατώσει όλες με 50 γκόμενες, εγώ πιστεύω ότι θα τον αλλάξω. Ωραία, να σου πω κάτι. Οπότε έχεις δίκιο σε αυτό. Γι' αυτό σου λέω. Αν βγεις και ρωτήσεις τον άλλον γιατί χώρισες και σου λέει εγώ δεν είπα να μην ξέρεις για ποιο λόγο χώρισα. Αυτό λέω. Εγώ δεν είπα αυτό. Εγώ είπα να μην ξέρεις την πρώην, ποια είναι η κοπέλα. Ας πούμε,
Εμένα θα μ' αρέσει να μου πεις για ποιον λόγο έχεις χωρίσει προκειμένου να ξέρω το παρελθόν και πώς ακριβώς φέρεσαι. Απλά δεν θέλω να μάθω τι ήταν η Μαρία, η Τασούλα, η Χριστίνα. Δεν θέλω να μάθω ποια κοπέλα ήτανε. Κατάλαβες τι εννοώ. Επίσης, θεωρώ σημαντικό να ξέρεις για ποιον λόγο έχει χωρίσει ο άλλος. Γιατί και εμένα, ας πούμε, μου έλεγε ο πρώην μου, την είχα και αρτώσει με όλη τη Θεσσαλονίκη και μετά πήγαμε την κολλητή της. Εγώ κατάλαβα ότι έπαιξε εκείνη τη στιγμή να πω εσύ. Όχι, το είπα βασικά. Είπα είναι ένας ανήθικος άνθρωπος. Αλλά ο άνθρωπος μου έλεγε είμαι ανήθικος. Πήγαμε την κολλητή της. Καλά, οι περισσότεροι δεν θα το. Αν όντως το έχουν κάνει, δεν θα το πούν στο πρώτο ραντεβού. Ναι. Οπότε η απάντησή μου είναι. Ρε, μιλάει συνέχεια για την πρώην του. Μπούλο. Δεν υπάρχει λύση σε αυτό τώρα. Δεν μπορώ να ακούω, ρε μαλάκα. Έχεις εμένα και μου μιλάς για την πρώην σου. Χάρη σου κάνω κιόλας, σαν την Μπούλο. Όχι, αλήθεια. Καλά λέω. Top. Λοιπόν, το δικό μου πρόβλημα ξεκινάει 1 χρόνο πριν. Σαν τριτοετής φοιτήτρια που συγκατοίκησε με την 2 χρόνια μικρότερη αδελφή της. Δυστυχώς η οικογένειά μας δεν μπορούσε να αναλάβει δεύτερο σπίτι και έπρεπε να μείνουμε μαζί στην ίδια πόλη. Όμως με τον ερχομό της στην πόλη την έπαιρνα μαζί μου για να γνωρίσει λίγο κόσμο και γενικά να δει την πόλη. Όμως ένας από την παρέα μου, που κάναμε αρκετή παρέα τον τελευταίο καιρό, χώθηκε άσχημα στην αδελφή μου. Γενικά τον θεωρούσα κομπλέ στην παρέα, αλλά ήξερα ότι είναι απίστευτα τοξικό στις σχέσεις του. Περνάνε 2-3 μέρες, τη στέλνει μήνυμα, ξεκινά να βγαίνουν και είναι ζευγάρι από τότε. Εγώ παρόλα αυτά δεν το ενέκρινα ποτέ. Από τη στιγμή λοιπόν που είναι μαζί, έχω σταματήσει να βλέπω την αδελφή μου, γιατί πλέον δεν μένει μαζί μου στο σπίτι. Απλά πάει σπίτι του και έχει τα ρούχα της εδώ. Δεν προσφέρει τίποτα, ούτε βοήθεια σε τυχόν δουλειές, ούτε να με εξυπηρετήσει σε καμία μου ανάγκη. Γίνονται γενικά πολλά περιστατικά με στην καθημερινότητα που με ενοχλούν και έχω βγάλει το συμπέρασμά μου για αυτή τη σχέση. Και το πιο τρανταχτό ήταν μια φορά που μέσα στο χρόνο είχα αρρωστήσει και ήμουν τέζα στο κρεβάτι με πυρετό και την είχα πάρει τα ξημερώματα τηλέφωνα για να έρθει να με βοηθήσει. Και ακουγόταν από πίσω άλλο να μιλάει και να λέει: αν γίνει χειρότερα, το ίσως έρθουμε να σε βοηθήσουμε. Έχω μιλήσει και στους γονείς μου για αυτό το θέμα και η απάντησή του είναι ότι πρέπει να γίνει κάτι πολύ τρανταχτό για να το πάρει χαμπάρι. Ότι δεν κάνει ο συγκεκριμένος, αλλά η αδελφή μου είναι τόσο τυφλή που ενώ είχε δει μήνυμα στο τηλέφωνό του να μιλάει με άλλες και οριακά να τις παρακαλάει να τις τον συγχώρεσε. Και ήρθε και μου τα συζητούσε και εγώ έλεγα ότι συνήθω και χαζή που δέχεσαι κάτι τέτοιο. Συμπέρασμα από όλα αυτά, εγώ έχω τεράστιο θέμα και ασχολούμαι πολύ με τις σχέσεις τους. Ενώ καθημερινά τη βλέπω να μην κάνει τίποτα για τον εαυτό της και να μην έχει φίλες. Έχω κάνει προσπάθεια να περνάμε χρόνο μαζί, αλλά μονίμως ένα τηλέφωνο χτυπάει από τον ίδιο και δεν επιτρέπει ποτέ να περάσουμε χρόνο μόνες μας. Και γενικά αυτός από μικρός είχε μια διαλυμένη οικογένεια και έμενε μόνο με τη μαμά του. Και έχει μια αδελφή 20 χρόνια μικρότερη. Και πιστεύω ότι πολλά από την αδελφική αγάπη δεν μπορεί να τα καταλάβει. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω κάποιο έξω από το ζήτημα να το δει πιο σφαιρικά και να μου απαντήσει αν όλο αυτό είναι normal, γιατί αυτό το διάστημα το έχω παίξει ψυχολογικά. Οι γονείς μου λένε ότι δεν έφταιγα. Και σημείωση, οι γονείς μου λένε ότι έφταιγα εγώ που τους γνώρισα. Λοιπόν, έχω βρεθεί και εγώ σε αυτή τη θέση, γενικά να είναι φίλες μου σε πολύ τοξικές σχέσεις. Λοιπόν, είναι ένα πολύ λεπτό θέμα. Λοιπόν, εγώ έχω βρεθεί σε τοξική σχέση, αλλά επειδή γενικά είμαι ένας πάρα πολύ δυναμικός άνθρωπος, ήξερα πάντα ότι ας πούμε κάποιος θα με φτάσει στο πικ μου και θα φύγω. Το ήξερα αυτό για μένα. Παρ' όλα αυτά, έχω πάρα πολλά χρόνια φίλες, έχω και είχα φίλες, οι οποίες ανέχονται καταστάσεις που εμένα δεν τις χωράει το μυαλό μου. Δηλαδή, αν θεωρώ εγώ ότι έχω ανεχτεί 10, αυτές έχουν ανεχτεί 100. Οπότε πράγματα τα οποία εμένα δεν τα χωράει το μυαλό μου και ξεπερνάνε τα όρια του φυσιολογικού για μένα, με έκαναν πολλές φορές να σκέφτομαι ότι ναι, είναι καλή μου φίλη και αυτά, αλλά το γεγονός ότι τα βρίσκει συνέχεια με αυτόν τον πρώην της που της έχει φερθεί έτσι και αλλιώς και τα λοιπά, με κρατούσε λίγο πίσω. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω και δεν ξέρω καν αν είναι φυσιολογικό. Αλλά έχω διώξει και άτομο από τη ζωή μου επειδή είχε αιμονή με τον πρώην του, ας πούμε. Έχω διώξει φίλη μου από τη ζωή μου επειδή ήταν αιμονική με τον πρώην της. Και έχω και φίλες που προσπαθώ να τις βοηθήσω κτλ. Από ένα σημείο και μετά, λοιπόν, επειδή πολλά χρόνια βρισκόμουν σε αυτή την κατάσταση και μάλλον συνέχεια με τις φίλες μου και τους γκόμενούς τους κτλ. Αποφάσισα ότι δεν με ενδιαφέρει. Δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί αλήθεια σας λέω, μπορεί να αφιέρωνα αδιανόητα πολύ χρόνο να κάτσω να σου μιλήσω, να σου πω ότι δεν είναι φυσιολογικό κτλ. Και όταν εσύ τα ξανάβρισκες με τον πρώην σου, ένιωθα προδομένη, γιατί ένιωθα ότι δεν έχω κάνει κάτι καλά. Ότι δεν σε έχω συμβουλεύσει καλά. Τι με κοιτάς, τι κάνεις έτσι το κεφάλι σου από πίσω? Τίποτα, μια χαρά. Τι πες? Συνέχισε. Πες. Συνέχισε. Πες. Πολύ ωραία αυτά που λες, λέω. Γιατί? Τέλος πάντων. Και πλέον, μετά από πολλή δουλειά με τον εαυτό μου, αποφάσισα ότι δεν με νοιάζει, φίλε. Πραγματικά έχω φτάσει σε ένα σημείο που δεν με νοιάζει. Μπορεί να ακούγεται εγωιστικό, αλλά πραγματικά είμαι 25 χρονών, έχω την οικογένειά μου, έχω τη ζωή μου, πρέπει να παλέψω για το όνειρά μου, πρέπει να παλέψω για το μέλλον μου. Αλήθεια, πλέον
μου, δεν πάει να είσαι η κολλητή μου, δεν πάει να είσαι η αδελφή μου. Αν θες να καταστρέψεις, κοριτσάκι μου, τη ζωή σου, πήγαινε και κάνε ό,τι θέλεις. Είχα πραγματικά γνωστές και φίλες που ο γκόμενός τους τις είχε χτυπήσει και συνέχισαν και επέστρεφαν σε αυτούς. Έχω και άλλες γνωστές που ο γκόμενός τους κάνει παράνομες ουσίες και όταν παίρνει αυτά τα παράνομα πράγματα, γιατί δεν μπορώ να πω αυτή τη λέξη στο YouTube, της δέρνει. Αλήθεια, υπήρχαν βράδια που έκλαιγα και έλεγα να σε βοηθήσω και τέτοια. Όταν βλέπεις ότι κάποιοι άνθρωποι δεν θέλουν να βοηθήσουν τον εαυτό τους, πρέπει και εσύ να κάνεις ένα βήμα πίσω και να πεις κάτι. Δεν μπορώ να κάνω κάτι και είναι ok. Δεν μπορείς στα 25 σου, ενώ έχεις τα δικά σου ψυχολογικά, έχεις τις δικές σου δουλειές. Όλοι κυνηγάμε τα όνειρά μας. Κάθε μέρα ξυπνάμε με ανασφάλειες. Έχεις 1500 δουλειές να κάθεσαι και να ασχολείσαι με κάτι το οποίο δεν μπορείς να ελέγξεις εσύ. Δεν μπορείς ποτέ να μπεις στο μυαλό αυτού του ανθρώπου. Δεν μπορείς ποτέ να καταλάβεις γιατί οι φίλοι σου τα βρίσκει συνέχεια με τον τοξικό πρώην της. Δεν μπορείς. Και εγώ έχω φίλοι που έχω γυρίσει και τις έχω πει κάτι. Όλα καλά, κάνε ό,τι θέλεις με τη ζωή σου. Είμαστε ακόμα φίλες. Δεν έχουμε κανένα θέμα. Και έτσι λέω, απλά εγώ δεν θέλω να ξέρω τίποτα πλέον. Τίποτα. Δεν θέλω να μου ξαναπείς ποτέ για τον κόμενό σου. Θεωρώ ότι πρέπει να βάζεις κάποια όρια στη σχέση σου για να είσαι και εσύ καλά με τον εαυτό σου. Γιατί εγώ το να μου μιλάς συνέχεια για τον κόμενό στον τοξικό που τον συχαίνομαι με κάνει να μην είμαι καλά και μαζί σου. Οπότε για να είμαι κι εγώ δίκαιη και με τον εαυτό μου και με σένα και να μην υποκρίνομαι, δεν θέλω να ξέρω. Θες να τα βρεις, βρες. Θες να τον παντρευτείς, παντρέψου τον. Απλά έχω ξεκαθαρίσει σε κάποιες φίλες μου ότι εγώ είμαι εκτός από αυτό. Πες τα σε όποια φίλη σου θες, επειδή έχουμε περάσει 5 πράγματα μαζί, σε έχω συμβουλεύσει κτλ. Δεν θέλω πλέον να ξέρω τίποτα για αυτόν τον άνθρωπο και τίποτα που αφορά εσένα και αυτόν τον άνθρωπο. Έχω δικά μου προβλήματα, έχω αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο και από τη στιγμή που εσύ με γράφεις τα αρχεία σου, δεν θα σου δώσω άλλο από τον πολύτιμο χρόνο. Γενικά, θεωρώ ότι πρέπει από μία ηλικία και μετά, δεν είμαστε 20 χρονών, δεν είμαστε 18 που έχουμε άπλετο χρόνο. Από τα 25 και μετά θεωρώ ότι είμαστε ενήλικες άνθρωποι. Ο κάθε άνθρωπος βαδίζει στο δικό του δρόμο, βαδίζει στη δική του πορεία. Οπότε, αν θέλεις να εντάξει με αυτόν τον άνθρωπο που κάνει ό,τι θέλεις, που σε χτυπάει, που σε απατάει, που σε κάνει ό,τι θέλει, δικαίωμά σου, είναι δική σου ζωή, κάνε ό,τι θέλεις. Μπορεί να είσαι με σωστοί φίλοι μαζί μου και να συνεχίσουμε να είμαστε κολλητές και φίλες κτλ. Απλά για μένα αυτό είναι ένα κόκκινο πανί και δεν θέλω ποτέ ξανά να μου ξαναμιλήσεις για αυτό το θέμα. Οπότε μπορείς να είσαι και εσύ μια σωστή αδελφή, να μιλάτε, να βγαίνετε, να κάνει ό,τι θέλετε. Μπορεί και να μην βγαίνει. Γιατί κάποτε καταλαβαίνω και εγώ έχω βρεθεί σε κατάσταση που οι φίλες μου δεν έβγαιναν μαζί μου γιατί ήταν σε τοξική σχέση. Και ξέρω ότι είναι πολύ πληγωτικό αυτό γιατί και εγώ πληγωνόμουν και έλεγα συνέχεια μ' αρέσει, εγώ ποτέ δεν θα άφηνα φίλες μου για γκόμενο, ποτέ δεν θα τις παρατούσα, ποτέ δεν θα το έκανα αυτό σε φίλες μου. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ πληγωτικό να βλέπεις ότι η αδελφή σου ή η κολλητή σου σε παρτάει για ένα αγόρι και δεν βγαίνει μαζί σου κτλ. Το έχω βιώσει, αλλά πραγματικά, πώς να πω, αυτή είναι η ζωή. Πρέπει να αφήνεις κάποια πράγματα να παίρνουν τη δική τους πορεία και να αφαιρείς όλες τις ενοχές από πάνω σου. Αν όμως τώρα πάμε στην άλλη αδερφή και αυτή είναι μονική και θέλει να είναι όλη μέρα μαζί με την αδερφή της, να το σκεφτούμε και αυτό. Αυτή η κοπέλα. Ναι, ούτε και αυτό γίνεται όμως. Ναι, προφανώς, γιατί όταν κάνεις σχέση αλλάζουν ισορροπίες. Δηλαδή και εγώ, ρε παιδί μου, αν είχα τώρα σχέση. Γιατί τώρα εμείς ακούμε τη μία πλευρά τη μία πλευρά. Ιστορίας. Αν μου στείλει ένα αδελφή, θα έλεγα την άλλη πλευρά. Αλλά τώρα μιλάμε. Γι' αυτό σου λέω. Με αυτά τα δεδομένα που μου στείλει αυτή η κοπέλα. Αλλά γενικά, όταν κάνεις σχέση, αλλάζουν ισορροπίες. Και εγώ, ρε παιδί μου, αν είχα σχέση τώρα και βγαίνουμε 7/7 όλοι μαζί, δεν θα έβγαινα μαζί σας 7/7, γιατί θα παίρνω εδώ και το αγόρι μου, ας πούμε. Δεν είναι λογικό. Ωραία. Οπότε. Άλλη δικιά σου ιστορία είπες όμως. Δεν έδωσα συμβουλή, ρε φίλε. Ξέρεις τι μου έχει πει η ψυχολόγος μου? Ότι επειδή έχω δέπη, βοηθάω τους ανθρώπους λέγοντας δικές μου συμβουλές. Οι άνθρωποι που έχουν δέπη λένε μια δική τους ιστορία και νιώθουν ότι τους βοηθάνε. Δεν βοήθησα δηλαδή τώρα εγώ. Εννοούσα, ρε παιδί μου, ότι δεν μπορείς να αλλάξεις κάποιες καταστάσεις στη ζωή. Απλά συνέχισε, μην αφιερώνεις χρόνο σε αυτό. Γιατί πραγματικά, αν η άλλη κοπέλα δεν το πάρει απόφαση, δεν το πάρει η ίδια απόφαση να φύγει από αυτή τη σχέση, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Δεν πά όλη μέρα μπύρι, να τις λες. Δεν θα αλλάξει αυτό ποτέ. Όλη μέρα να της λες, δεν θα αλλάξει αυτό. Παιδιά, η δικιά μου συμβουλή είναι ότι το λες μία φορά, 2 φορές, ok κτλ. Σε normal πλαίσια πάντα. Αν κάτσεις όμως όλο το διάστημα να τη λες στο κεφάλι κτλ. Μετά εσύ γίνεσαι ηγεμονική και τοξική. Εγώ έχει τύχει, ας πούμε, με φίλοι μου που έχει χωρίσει, να βγαίνουμε όλη μέρα, να πηγαίνουμε, να γινόμαστε χάλια. Πάμε από εδώ, πάμε από εκεί, να πάμε σε ψυχολόγο, να πάμε να συζητάμε όλη μέρα τηλέφωνα. Γιατί να συζητάμε, να αναλύουμε, να ξανααναλύουμε. Και μια μέρα απλά να μου λέει:
εσύ να σου πω κάτι, δεν τον έχω ξεπεράσει και θέλω τον πρώην μου και θα τα βρω μαζί του. Ωραία, εγώ εκείνη τη στιγμή ένιωσα τόσο προδομένη. Μου φύγε αλήθεια. Ένα κομμάτι από τη ψυχή μου έφυγε γιατί ένιωθα ότι με αυτόν τον άνθρωπο που μιλάω τόσο καιρό δεν πάω να μιλούσα, εγώ με έγραφε στα του. Ένιωθα ότι είχα χάσει πάρα πολύ χρόνο από τη ζωή μου. Και εγώ γενικά, επειδή έχω ξαναπεί ότι έχω θέμα με το χρόνο, δεν θέλω ποτέ ξανά να μου ξανασυμβεί αυτό. Και είπα, κορίτσι μου, μια χαρά. Από εδώ και πέρα, από σήμερα, ας πούμε, 5 Γενάρη πόσο είναι, δεν θέλω να μου ξαναπεί ποτέ. Τίποτα. Δεν πά να σε ξαναχτυπήσει. Μην έρθει σε μένα. Και μπορεί να ακούγεται εγωιστικό, μπορεί να με κράξετε. Όχι. Λοιπόν, τα έχω με έναν ο οποίο ξέρει να συμπεριφέρεται. Όμως τα έχω και με έναν άλλον με τον οποίο έχουμε να μιλήσουμε 4 μήνες και είναι πολύ. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Τα έχει με έναν που ξέρει να συμπεριφέρεται και τα έχει με έναν άλλον που έχουν να μιλήσει 4 μήνες. Τι έχει διαδική σχέση? Αγόρι μου, καταλαβαίνεις ότι η κοπέλα πιστεύει ότι τα έχει με έναν ενώ έχει να μιλήσει 4 μήνες μαζί του. Το θέμα σε αυτή την ιστορία δεν είναι η ιστορία, είναι η κοπέλα. Δηλαδή, φαντάζεσαι εγώ να σου λέω: εντάξει, τα έχω με αυτόν, απλά έχουμε να μιλήσουμε 4 μήνες, ρε παιδί μου. Ή να σου πω: τα έχω με αυτόν, απλά δεν μου έχει στείλει ποτέ. Ναι, αλλά το θέμα είναι το άλλο παιδί όντως που τη συμπεριφέρεται οκ και τα έχει, το ξέρει ότι μιλούσε και με άλλον και. Ρε, τι να μιλούσε? Η κοπέλα λέει ότι τα έχει με έναν που έχει να τη μιλήσει 4 μήνες. Ναι, ρε, εσύ, αλλά αυτή. Τέλος πάντων, επόμενη ιστορία. Λοιπόν, πέρυσι το Δεκέμβρη το αγόρι μου είχε κάποιες υποχρεώσεις, καθώς η μητέρα του είχε χτυπήσει άσχημα και δεν μπορούσε να μετακινηθεί και να σταθεί όρθια. Μέσα σε όλη αυτή την περίοδο της ζωής του προσπαθούσε να είμαι απίστευτα κατανοητική και να μην παρεξηγώ τις κακές του μέρες, κάτι που ο ίδιος λέει ότι κατάφερα. Μέσα στις γιορτές είχαμε βγει συνολικά 2 φορές. Μία στις 22 Δεκέμβρη και μία στις 31. Ενδιάμεσα του ζήταγα να βρεθούμε γιατί ήθελα να ξεφύγω λιγάκι. Έδινα και δεύτερη φορά πανελλήνιες, αλλά ο ίδιος δεν είχε όρεξη να βρεθεί με κανέναν. Μια μέρα τον Οκτώβρη, λοιπόν, έμαθα ότι την πρώτη φορά που βγήκε με την παρέα του γνώρισαν άλλες 3 κοπέλες, για τις οποίες εγώ δεν έμαθα ποτέ. Την δεύτερη φορά βγήκαν όλοι μαζί, κάτι που επίσης δεν ήξερα. Το χειρότερο όμως και αυτό που πραγματικά με πείραξε είναι τα μηνύματα που διάβασα με τους φίλους του στην ομαδική, από την οποία το αγόρι μου είχε βγει για να μην ήταν δω. Οι φίλοι του λοιπόν έλεγαν πράγματα όπως «Μην τις ακολουθήσεις, θα το δει η κοπέλα σου». Σε γουστάρει άγρια και το χειρότερο, που είσαι ρε, σε ζητάνε. Και το αγόρι μου εκεί απάντησε πως ήλπιζε να μην ήταν η μία κοπέλα που δεν του άρεσε, αλλά η Ξανθιά. Έγραψε τύπου: ελπίζω να μην είναι αυτή, ρε παιδί μου, να είναι η Ξανθιά μαζί σας και θα έρθω. Μόλις έμαθε ότι τον ζήταγε η Ξανθιά, πήγε, ενώ εγώ τον παρακάλαγα να βρεθούμε. Και κάτι μου θυμίζει αυτή η ιστορία, ρε, εσύ. Εγώ την έστειλα. Όχι. Δεν λέει το όνομά μου. Οκ. Προσπαθώ πάρα πολύ να το διαχειριστώ γιατί αλήθεια τον αγαπάω και είμαστε 3 χρόνια σχεδόν μαζί. Εγώ την έστειλα. Αλλά πλέον έχω γίνει τοξική και χειριστική γιατί φοβάμαι. Λοιπόν, άκου, θα σου πω κάτι. Reverse psychology. Μείνε μαζί του για όλη σου τη ζωή. Αυτή είναι η συμβουλή. Καλά θα κάνεις. Παντρέψου τον. Μαλάκα, δηλαδή υπάρχει απάντηση σε αυτό. Μπρο, να πω λίγο κάτι. Υπάρχει μια κατηγορία ανδρών που το σπίτι τους. Όχι, ρε φίλε, το σπίτι τους. Που αλήθεια, φίλε. Όποια στιγμή τη ζωή του τυχαίνει κάτι, γιατί αυτή η κοπέλα είπε ότι το αγόρι τη ήταν χάλια εκείνη την περίοδο και του στεκότανε, γιατί είχε υποχρεώσει, είχε χτυπήσει η μητέρα του, δεν μπορούσε να σταθεί όρθια κτλ. Λοιπόν, όποτε του τυχαίνει κάτι στη ζωή του, μου έχει τύχει σε 2 μου σχέσεις αυτό. Και έχει τύχει σε πολλές φίλες μου. Ότι όταν του τυχαίνει κάτι στη ζωή του και εσύ του στηρίζει, παίρνουν από σένα τη στήριξη, πατάνε στα πόδια σου. Παιδιά, αυτό μου το είχε πει ο ψυχολόγος μου, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, σταθείτε λίγο. Ξέρετε τι μου είχε πει ο ψυχολόγος μου? Τον βοήθησε να σταθεί στα πόδια του για να αποκτήσει δύναμη και να Δεν το πέτυχε ακριβώς. Εγώ το μετέφρασα έτσι. Ναι, λέει, βοηθάς έναν άνθρωπο, είσαι κατανοητική, είσαι εκεί, τον στηρίζεις κτλ. Του δίνεις όλη σου την ενέργεια για να σταθεί στα πόδια του, επειδή περνάει μια δύσκολη κατάσταση. Και μόλις, όχι μόλις, πριν καν βγει από τη δύσκολη κατάσταση, σου έχει ρουφήξει όλη την ενέργεια και ψάχνει γκόμενες. Αυτό είναι, ρε φίλε. Αυτό είναι. Γιατί αυτός ο της αυτή τη στιγμή ξέρεις τι έκανε? Ήσουν εσύ το σιγουράκι, στεκόσουν εκεί πέρα να τον βοηθήσεις με τη μάνα του που έχει χτυπήσει, είχε δύσκολη φάση κτλ. Και αυτός καβλαντούσε με γκόμενες και για αυτές είχε χρόνο. Γιατί οι άντρες, όταν περνάνε με δύσκολη κατάσταση, μπαίνουν τώρα σε μια κατάσταση που σκέφτονται για όλη τους τη ζωή και δεν τους καλύπτει τίποτα και θέλουν να απομακρυνθούν από όλους και από όλα και αυτά. Και έτσι ψάχνουν κάτι καινούριο για να τους προσθέσει. Αυτή η κατηγορία ανδρών, όχι όλοι οι άντρες, για να τους προσθέσει λίγη αδρεναλίνη στη ζωή τους και να πάρουν λίγη ντοπαμίνη και να πάρουν αυτό το hype. Γιατί και εμένα μία μου σχέση. Και ωραία.
Δεν θέλω να στιγματίσω. Οπότε ήταν στη χειρότερη του φάση. Φύλαξε τι έκανε. Έβγαινε έξω και με κεράτωνε. Κάθε φορά. Μπρο, κάθε φορά. Τύπου σε φάσεις που έλεγα: εντάξει, ρε, εσύ τώρα αποκλείται να με κερατώσει. Είναι σε πολύ χάλια κατάσταση. Είναι σε τραγική κατάσταση. Έχει κατάθλιψη. Είναι έτσι. Πρέπει να βγει να ξεσκάσει. Του έλεγα εγώ: βγες. Πρέπει να βγεις για να ξεσκάσεις και να περάσεις καλά. Τον βοηθούσα και μου. Μην το κάνεις ποτέ. Μπορεί να ακούγομαι τρελή, ρε φίλε, τώρα. Αλλά αλήθεια, μόνο επειδή ακριβώς μου λες ότι τον στήριξε σε μια δύσκολη του κατάσταση και σου φέρθηκε έτσι, πραγματικά εγώ θα τον χώριζα. Δεν ήταν ότι ήσασταν καλά ή οτιδήποτε του μια μέρα βρήκε μια γκόμενα και πήγε σε κεράτουσε. Είναι διπλή γιατί εσύ τον στηρίζεις να σταθεί στα πόδια του επειδή είναι σε χάλια ψυχολογική κατάσταση και αυτό σου φέρεται έτσι. Και αυτοί οι άντρες αξίζει μόνο να του φέρεσαι άσχημα. Κανένας άνθρωπος και κανένας άντρας που του φέρεσαι σωστά, αν είναι όντως άντρας, βλέπει την υποστήριξή σου και σε σέβεται διπλά. Και σου επιστρέφει όλο αυτό διπλά. Δεν σε να σου τον υποστηρίζεις. Ποια είναι η απάντηση, ήθελες εσύ? Μπούλο. Άδικο έχω και λέω μπούλο. Κανονικά όλες αυτές τις ιστορίες είναι για μπούλο που μας στέλνετε, πρέπει πρώτα να κάτσετε, αφού τη γράψετε, να τη διαβάσετε ακόμη 5 φορές και όταν βγάλει κάποιο νόημα. Παιδιά, θα σας πω κάτι. Όταν βγείτε από αυτή την κατάσταση, σας το ορκίζομαι, διαβάζω μηνύματα που έστελνα σε φίλες μου και τους έλεγα κάποια γεγονότα και ντρέπομαι. Φίλε, νιώθω τόση ντροπή. Αν το ζάχαρη στο πάτωμα έχεις φύγει από τον μπαλκόνι και έχεις πεταχτεί. Βλέπω κάτι ιστορίες που στέλνω σε φίλες μου και αλήθεια ντρέπομαι. Όχι δικές σας ιστορίες. Πατάω τύπου στην αναζήτηση κάτι στο iMessage και μου βγάζει κάτι που έλεγα σε μια φίλη μου όταν είχα σχέση. Και έλεγα πώς τα ανεχόμουν αυτά, ρε παιδιά, ήμουν τρελή. Οπότε καταλαβαίνω ότι μπορεί να είσαι μέσα σε αυτή την κατάσταση, αλλά πραγματικά πρέπει να πιέσεις τον εαυτό σου να βγεις από αυτή την κατάσταση. Πρέπει να πάρει όπως και τίποτε μπουλ αυτός. Έβγαινα με ένα αγόρι για 4 μήνες πέρυσι, ο οποίος δεν είχε κάνει ποτέ σοβαρή σχέση. Παλιά θεωρούσα πολύ ελκυστικό και πολύ ωραίο να μην έχει κάνει ο άλλος ποτέ σοβαρή σχέση και να είμαι η πρώτη του σχέση. Και σκεφτείτε ότι στην πρώτη μου σχέση και στην πρώτη μου σχέση ήμουν η πρώτη του σχέση, η χειρότερη μου σχέση, βασικά η δεύτερη χειρότερη μου σχέση. Και παιδιά θεωρούσα πολύ ελκυστικό το να μην έχει κάνει άλλος ποτέ σοβαρή σχέση. Αλλά όχι, φίλε, δεν είμαι εγώ εδώ για να σε κάνω άνθρωπο, να μου και μετά να πας στην επόμενη και να είσαι τέλειος. Όχι, τέλος αυτό. Με το δεν είχε κάνει ποτέ σχέση. Όλα πήγαιναν τέλεια, με βλέπε σοβαρά και όλα πήγαιναν στο ότι θα είμαστε μαζί κάποια στιγμή. Ξαφνικά σταματάμε να μιλάμε και μου είπε ότι όταν θα είμαστε έτοιμοι θα γυρίσουμε για να είμαστε σοβαρά μαζί. Για 7 μήνες που δεν μιλούσαμε, έκανε like σε story, μπορεί να στέλνει κανένα μήνυμα, αλλά τίποτα σταθερό. Το καλοκαίρι ήμουν σε γνωστό κλαμπ στη Θεσσαλονίκη, ήσουν και εσύ εκείνη την ημέρα. Εγώ σε κλαμπ στη Θεσσαλονίκη, ρε παιδιά. Εσύ. Αποκλείεται. Λάθος θα είδες. Δεν ήμουν εγώ. Σε καμιά τουαλέτα, μάλλον. Γιατί? Όπως οι άλλοι που σου λέει. Σε ένα σε θυμάμαι στη Κομοτηνή και λες ναι, δούλευα υποδοχή. Και μου λέει στην τουαλέτα. Ναι. Και μου στέλνει να κατέβω να τον δω. Βρισκόμαστε, μου λέει σαν να μην πέρασε μια μέρα κτλ. Πηγαίνουμε, είδες τι γίνονται στα κλαμπ στη Θεσσαλονίκη, Δημητράκη. Σε ένα συγκεκριμένο γίνονται όλα, παιδιά. Μην κάνεις διαφήμιση. Ναι, ισχύει. Από το καναλάκι μου. Βγαίνουμε και την επόμενη μέρα για καφέ και ξανά ghosting. Ξαναβγαίνουμε μετά από 1 μήνα, μετά από δική μου πρωτοβουλία, με ξαναξεχνάει. Και τώρα στα γενέθλιά μου πάτησε like σε story και με πήρε τηλέφωνο να με ευχηθεί. Μετά από λίγες μέρες του έστειλα μήνυμα να βγούμε και μου είπε: βλέπεις που καταλήγει κάθε φορά. Με άφησε like και δεν ξέρω τι να κάνω. Τον θέλω πολύ. Αυτός τι θέλει γενικά, ξέρω. Ρε μπρο, άκου λίγο. Εσύ, κορίτσι μου, γλυκό. Θα σου πω ένα πράγμα. Γιατί και εγώ. Ρε παιδιά, η κοπέλα δεν φταίει. Θέλει να μάθει. Μπρο, σας το ορκίζομαι, αν ένας άνθρωπος σας θέλει, θα το βλέπετε κάθε μέρα. Ρε παιδιά, η κοπέλα μπορεί να το παιδιά, αλήθεια, υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται για μένα. Μα γιατί μία μου μιλάει, μία δεν μου μιλάει. Λες να έχει σχέση αυτός. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Είτε έχει σχέση είτε δεν έχει. Άμα σε ήθελε, θα το ήξερες. Άμα σε ήθελε φουλ. Ένας άνθρωπος που ερωτεύεται παράφορα και σε γουστάρει, δεν σε αφήνει. Και σας το λέω εγώ γιατί έχω ακούσει με άτομα που μιλούσα όταν χώρισα, είχα βγει ραντεβού. Μετά να γυρνάνε και να λένε γιατί με τη Μάρια δεν προχώρησε και να πιάνουν φίλες μου και να λένε γιατί μία μου μιλάει, μία δεν μου μιλάει. Ναι, γιατί δεν σε γουστάρω. Είναι πάρα πολύ απλή απάντηση. Και ίσα-ίσα πολλές φορές, βασικά τώρα έχω συνειδητοποιήσει ότι όλους τους ανθρώπους τους ελκύει αυτό όταν τους λες ότι δεν τους γουστάρεις, όταν τους γράφεις, ξαφνικά κολλάνε πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ πραγματικά έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους και τους λέω: εσύ δεν μ' αρέσει, ή βγαίνουμε ένα ραντεβού και μετά τους λέω: ξέρεις κάτι, δεν θέλω να συνεχίσουμε, δεν θέλουμε τέτοια πράγματα, δεν μ' αρέσει. Γενικά δεν δίνω και εξηγήσεις. Απλά λέω: ξέρεις κάτι, δεν, ή δεν σου ξαναπαντάω ποτέ. Και μετά βλέπω ότι κολλάνε και παθαίνουν πολλά το με μονή. Γιατί
παθαίνω αυτό το γιατί απλά δεν σε θέλει. Είναι πάρα πολύ απλό. Ένας άνθρωπος που σε θέλει, πίστεψέ με, φίλε, πραγματικά σε έχει τύχει σε όλους να έχουμε γνωρίσει άνθρωπο να μας θέλει. Αν μία σου μιλάει, μία δεν σου μιλάει, αν σε ήθελε, δεν θα μπορούσε να μην σου μιλάει. Αν σε ήθελε, θα ήθελε να μιλάτε συνέχεια, να βγαίνετε, να κάνετε. Απλά δεν σε θέλει. Απλά παράτησέ τον και ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί έχεις φτιάξει κάτι στο μυαλό σου, το οποίο είναι μόνο στο μυαλό σου. Τον θέλεις στο μυαλό σου. Έχεις φτιάξει κάτι γιατί λες, αχ, με ήθελε στα σοβαρά, μου είχε πει θα το πάμε σοβαρά και τώρα με γράφει του γιατί έκανα κάτι λάθος. Και σε πιάνει αυτή η ανασφάλεια. Δεν έχεις κάνει τίποτα λάθος. Και εγώ στορκίζομαι με τα παιδιά που έχω βγει, δεν έχουν κάνει τίποτα λάθος. Είναι όλοι εξαιρετικά παιδιά. Γιατί από όταν χώρισα βγήκαμε 3 άτομα. Πώς βγήκαμε? Βγήκαμε 2-3. Βγήκαμε. Δεν μου έριξε η ενέργεια. Είναι μερικές φορές η ενέργεια. Δεν σου κάνει ο άλλος. Δεν κολλάνε οι ενέργειες. Δεν σου κάνει αυτό το κλικ. Μπορεί να μην είναι σε φάση. Μπορεί 1002. Ας πούμε, εγώ έβγαινα με ένα παιδί, βγήκαμε μια φορά, μετά με έπαιρνε συνέχεια. Πότε θα σε δω. Έχουν περάσει 8 ημέρες. Δεν σε έχω δει και θέλω να σε κάνω. Και με πίεσε, ρε φίλε, δεν ήθελα. Εγώ θέλω τώρα να κάνω το YouTube μου, να έχω τη δουλειά μου. Δεν μπορώ αυτή την πίεση να βγούμε. Προτιμώ δηλαδή να βγαίνω με τους φίλους μου ή να κάτσω στο σπίτι να κάνω τα βίντεο μου κτλ. Και όταν έχω χρόνο να βγω με κάποιον, παρά αυτή την πίεση. Οπότε θεωρώ ότι δεν σε θέλει. Ή δεν σε θέλει σε τόσο μεγάλο βαθμό ώστε να είσαι προτεραιότητα. Ή και το μόνο σίγουρο είναι ότι θέλει να σε έχει stand-by. Γι' αυτό σου πατάει συνέχεια like. Θέλει συνέχεια να σου δείχνει την παρουσία του. Αρέσει πάρα πολύ σε όλους τους ανθρώπους να είναι αρεστή. Θέλει να τον θέλεις προφανώς. Απλά δεν θέλει κάτι σοβαρό. Γιατί αν ήθελε κάτι σοβαρό, προφανώς θα ήσασταν μαζί. Δημητράκη. Καλά τα λέω. Πολύ καλά. Χαίρομαι. Καλά, συνέχισε να κοροϊδεύεις. Μήπως θα γίνει ψυχολόγος? Είχα σχέση 5 χρόνια. Βγήκε και είπε σε όλους τους φίλους και τις φίλες μου ότι έχει βίντεο δικά μου ερωτικά που κάνει παράξενα. Ότι κάνει πράγματα η κοπέλα ερωτικά. Επειδή μου είχε αυτός βίντεο της. Το είπε και στους δικούς μου και μπήκαμε σε άσχημα μονοπάτια. Μετά από αυτό γνώρισα κάποιον άλλον και αναβωνιάστηκα. Αλλά χωρίσαμε γιατί δεν ήθελε να κάνει settle down. Και με αυτό δεν εννοώ παιδιά, εννοώ δικό μας σπίτι και τέτοια. Παρόλο που έμενα μαζί του 8 μήνες, μπας και αλλάξει γνώμη, δεν έγινε και χωρίσαμε. Λοιπόν. Άρα δεν ήθελε πιο σοβαρά πράγματα. Ρε μπρο, όμως ήταν 8 μήνες. Εντάξει, μπρο, 8 μήνες ο άλλος μπορεί να μην ήθελε. Αυτοί αραβωνιάστηκαν. Στους 8 μήνες αραβωνιάστηκαν. Λέει, γνώρισα κάποιον και αραβωνιάστηκα και έμεινα μαζί του 8 μήνες, μπας και αλλάξει γνώμη. Και δεν έκανα αυτό settle down για να κάνουν οικογένεια και χωρίσαμε. Άρα αυτός δεν δέχτηκε. Οκ, ναι. Και... Ναι, ρε μαλάκα, πώς... είναι όλο λάθος. Γιατί δεν γίνεται να αραβωνιαστεί με κάποιον στους 8 μήνες. Τώρα θα μου πεις, ποια είσαι εσύ να μας το πεις αυτό. Μήπως όμως αντικειμενικά και η ψυχολογία. Και μετά τους αραβώνες, μετά 8 μήνες μετά δεν ήθελε. Εγώ αυτό κατάλαβα. Λέει, έμεινα μαζί του 8 μήνες. Άρα μετά τους αραβώνες. Δεν ήθελε τελικά να κάνει settle down για την οικογένεια. Δεν εννοώ παιδιά, εννοώ δικό μας σπίτι. Και έμεινα μαζί του 8 μήνες, μας και αλλάξει γνώμη. Μετά τους αραβώνες έμεινε με 8 μήνες μαζί. Τέλος πάντων, χώρισε με αυτόνα. Ναι. Γιατί δεν έκανε αυτά που settle down τέλος πάντων. Δεν και συναντιέμαι με τον πρώην μου, με αυτόν που τα είχε 5 χρόνια και, και έλεγε ότι θα διαρρεύσει βίντεο της. Και πλέον έχει αλλάξει συμπεριφορά απέναντί μου. Και πήγε μαζί. Παρ' όλα αυτά, συνεχίζουμε να μιλάμε γιατί έχουμε πολύ αγάπη ένας προς τον άλλον, ακόμα και μετά από αυτό που έγινε και συνεχίζουμε να ψάχνουμε ένας τον άλλον. Αυτοί που τα γράφουν τα έχουν διαβάσει πριν τα στείλουν. Παιδιά, ψυχοθεραπεία. Ρε, αλήθεια, είναι πολύ μεγάλο θέμα ο αυτοσεβασμός, η αυτοεκτίμηση και η αξιοπρέπεια. Αυτό έλεγα σε μια φίλη μου. Αυτοσεβασμός, αξιοπρέπεια και αυτοεκτίμηση. Δεν γίνεται ένας άνθρωπος σε όποια ηλικία. Γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι δεν αλλάζει. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πονηρός και σε βγάζει βίντεο και μετά θέλει να το λέει στους φίλους του και περηφανεύεται, είναι κάτι που δεν αλλάζει γιατί έχει αυτές τις αρχές. Ειδικά όταν το κάνει σε μικρή ηλικία ή το κάνει, ήσασταν 5 χρόνια μαζί και ο άνθρωπος γύρισε και έκανε αυτό το πράγμα. Και εσύ μου λες ότι υπάρχει αγάπη μεταξύ σας. Ρε, εσύ να ρωτήσω κάτι. Αυτός όμως με τους αραβώνες που κολλούσε κάπου. Αυτός με τους αραβώνες που κολλούσε. Πουθενά. Τι μας ανέφερε. Α, ότι αυτή είναι ώρα αραβωνιάστηκε και μετά γύρισε κάνα τον πρώην της, ρε παιδί μου. Οκ. Πάω να χέσω. Λοιπόν, έχω τέρμα άγχος τελευταία. Εκεί που πάω να κάνω κάτι, σταματάω και πνίγομαι στις ίδιες μου τις σκέψεις. Συνδυάζω σχολή, σχέση, παρέες, θεραπείες, γυμναστήριο. Δεν ξέρω πώς να διαχειριστώ όλες αυτές τις σκέψεις που απλά να το αφήνω να κυλήσει μέχρι να περάσει. Δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά νιώθω ότι δεν θα έχει καλή κατάληξη. Καμία συμβουλή. Γενικά, εγώ είμαι της άποψης ότι δυστυχώς
επειδή εγώ θέλω να είμαι καλή σε όλα, δεν μπορείς να είσαι καλή σε όλα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνδυάσεις διαφορετικούς ρόλους μες στη ζωή σου. Να είσαι και καλή φίλη, και καλή κοπέλα στη σχέση σου, να είσαι και καλή στη δουλειά σου, να είσαι καλή στο μεταπτυχιακό σου, να είσαι καλή στη σχολή σου, να είσαι καλή κόρη. Να έχεις πάρα πολλούς ρόλους να διαχειριστείς καθημερινά. Πρέπει να είσαι, και όλοι θέλουμε βασικά να είμαστε καλοί σε όλους τους ρόλους. Θεωρώ ότι πάντα κάτι θα μένει πίσω. Είτε οι παρέες, είτε η οικογένειά σου θα μένει πίσω, είτε το αγόρι σου θα μένει πίσω, είτε η σχολή σου θα μένει πίσω, είτε η δουλειά σου. Θεωρώ ότι άμα θες να είσαι καλή σε κάποιους ρόλους, πρέπει να γράψεις σε ποιους ρόλους θες να είσαι καλή και να αφαιρέσεις έτσι κάποιους ρόλους από τη ζωή σου. Παραδείγματος χάρη, εγώ αυτή την περίοδο δεν προλαβαίνω πολύ να βλέπω την οικογένειά μου. Το έχω αφαιρέσει αυτό. Επίσης, δεν προλαβαίνω πολύ να πηγαίνω γυμναστήριο. Το έχω αφαιρέσει αυτό. Γιατί το μόνο που με ενδιαφέρει αυτή την περίοδο είναι να είμαι καλή στη δουλειά μου. Έχω πότε έναν ρόλο. Γιατί αυτό με αφορά αυτή τη στιγμή. Το καλοκαίρι, ας πούμε, δεν με αφορούσε τίποτα. Έβγαινα με τις φίλες μου, ήμουν όλη μέρα με τους γονείς μου, ήμουν καλή κόρη και καλή φίλη. Υπάρχουν γενικά φάσεις στη ζωή που επιλέγεις τι θα είσαι. Οπότε, αν θεωρείς, ας πούμε, ότι εγώ, ας πούμε, στην σχέση μου θεωρούσα ότι είναι βάρος η σχέση μου. Θεωρούσα ότι με όλη αυτή την ψυχολογική πίεση και την τοξικότητα δεν θα μπορούσα να είμαι καλή στη δουλειά μου. Οπότε αφαίρεσα, εκτός από όλα αυτά που είχαν γίνει προφανώς, αλλά αφαίρεσα και αυτόν τον ρόλο από πάνω μου. Δηλαδή, υπήρξε κάποια φάση στη ζωή μου που λέω ότι πρέπει να αφαιρέσεις το ρόλο της σχέσης από πάνω σου. Γιατί προφανώς πουχού αυτός ο άνθρωπος δεν θα σε βοηθήσει στο να εξελιχθείς στη δουλειά σου. Πρέπει να καταλάβεις ποιος είναι ο κυρίαρχος ρόλος σου. Θες να πάρεις τώρα το πτυχίο σου. Θες να ασχοληθείς με το μεταπτυχιακό σου, θες να ασχοληθείς με το γυμναστήριο. Πρέπει να έχεις μια προτεραιότητα. Οπότε θα σου έλεγα να βάλεις μια προτεραιότητα, τι σ' αρέσει πιο πολύ, τι θες πρώτα να πετύχεις και έτσι να εξηγήσεις, ας πούμε, στους φίλους ότι ξέρετε κάτι, εγώ αυτή την περίοδο έχω ως προτεραιότητα αυτό, δεν μπορώ να βγαίνω τόσο πολύ. Και στο αγόρι σου να το εξηγήσεις αυτό. Και έτσι να μην τρέχεις να τα προλάβεις όλα για να είσαι καλύτερα με τον εαυτό σου. Γιατί πάνω απ' όλα σημασία έχει το να είσαι καλά με σένα. Οπότε θες να έχεις ιεραρχία το αγόρι σου, πρώτο στην κατάταξη στην πυραμίδα σου, βάλει πρώτο το αγόρι σου. Απλά για να είσαι καλά με τον εαυτό σου, δες τι θέλεις να βάλεις πάνω στην πυραμίδα και έτσι συνέχισε αυτά. Και έτσι δεν θα έχεις και άγχος. Λοιπόν, είμαι σε κρυφή σχέση με ένα παιδί το οποίο γνώρισα μέσω της αδελφής του και γνώρισα καλύτερα μέσω μιας φίλης μου, της Ρένας θα την πούμε. Οπότε γνώρισε αυτή η κοπέλα, το αγόρι αυτό, μέσω της αδελφής του. Ωραία. Η Ρένα και το γνώρισε καλύτερα μέσω της φίλης της. Η Ρένα, λοιπόν, η φίλη της, ήταν η κοπέλα του. Κάτσε εσύ. Αλλά αφού χώρισαν, καθώς είχε αναπτύξει σχέσεις με την παρέα του, συνέχισαν να κάνουν παρέα. Οκ. Έτσι αρχίσαμε να κάνουμε κι εμείς παρέα μαζί τους. Εγώ κάπου μπερδεύτηκα. Αυτή η κοπέλα είναι σε κρυφή σχέση με ένα παιδί, το οποίο το γνώρισε μέσω της αδελφής του. Αλλά το γνώρισε καλύτερα μέσω της φίλης της Ρένας, η οποία φίλη της τα είχε μαζί του και επειδή τα είχε μαζί του, κάναν όλοι μαζί παρέα. Και αυτή η κοπέλα που έχει κρυφή σχέση μαζί του, κάναν όλοι μαζί παρέα. Κάποια στιγμή μάθαμε κάποια δυσάρεστα πράγματα που έκανε η Ρένα και στις δύο παρέες και απομακρυνθήκαμε από αυτήν. Αλλά συνεχίσαμε να κάνουμε παρέα με τα παιδιά. Οπότε η Ρένα έβαλε αυτές τις κοπέλες στην παρέα του αγοριού της και μετά διώξανε τη Ρένα και συνεχίσαν να κάνουν παρέα μαζί του. Μετά από πολύ καιρό, λοιπόν, αφού ήρθαμε πιο κοντά, άρχισαν να υπάρχουν τα κλασικά πειράγματα και αναπτύχθηκαν αμοιβαία συναισθήματα. Η σχέση μας πάει τέλεια και πραγματικά δεν θα μπορούσα να ζητήσω κάτι παραπάνω, αλλά το πρόβλημα είναι η Ρένα. Ήταν φίλη μου και πρώην του. Πρέπει να το μάθει ή όχι. Επίσης από κάτω μου γράφει ότι αυτή είχε πει πολύ άσχημα πράγματα και τέτοια. Είτε έχει πει άσχημα πράγματα, είτε δεν έχει πει άσχημα πράγματα, εσύ πρέπει να είσαι σωστή απέναντι στη Ρένα, που ήταν φίλη σου. Και αυτή τη στιγμή η μόνη λάθος είσαι εσύ. Γιατί εσύ πήγες στις φίλες σου το αγόρι και μετά έκανες σχέση. Οπότε το λιγότερο που έχεις να κάνεις είναι να πιάσεις αυτή την κοπέλα, ό,τι δυσάρεστο και να έχει πει, για να είσαι καλά εσύ με τον εαυτό σου και να είσαι εσύ η σωστή. Πρέπει όπως και δίποτε να την πιάσεις και να της πεις κάτι. Εγώ, ας πούμε, πες ότι έχω μία γνωστή που ούτε καν κάνουμε παρέα, είναι μια γνωστή μιας γνωστής μου, ή ας πούμε είναι μια γνωστή μου. Αν κάποια στιγμή κάνω σχέση με το αγόρι της, όχι φίλη μου, γνωστή που λέμε ένα γεια, ας πούμε, επειδή είμαστε από Θεσσαλονίκη, θεωρώ ότι θα ήταν λίγο άβολο, ξέρω εγώ. Ή ας πούμε μπορεί να έπιανα να την πω κάτι. Δεν ξέρω, δεν θα το περνούσα σίγουρα στον ντούκου. Ειδικά εσείς τώρα που είστε φίλες, θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή σου να της το πεις και να το συζητήσετε. Και θα το καταλάβει, θεωρώ, αλλά το θέμα είναι ότι τη βγάλατε. Αυτή δεν θέλει να τη χάσει από φίλη της. Μα δεν κάνουν παρέα πια. Τότε γιατί να της το πει. Κάτσε ρε εσύ δηλαδή. Αν σταματήσω εγώ τώρα με τη Στέλλα και κάνω παρέα και Στέλλα τα φτιάξει με τον πρώην μου, δεν πρέπει να μου το πει. Σε όποια φάση. Δηλαδή δεν θα μιλάτε για ένα χρόνο. Θα σε πιάσει μετά από ένα χρόνο να σου πει αξίζει τα φτιάξει με τον πρώην σου. Ναι, μετά από ένα χρόνο και μετά από 2 χρόνια. Όταν με κάποιον τον έχεις γνωρίσει πρώτο και υπάρχουν. Ρε εσύ, να σου πω κάτι. Εγώ καταρχάς πρώτον θεωρώ red flag, μεγάλο red flag, οποιοδήποτε φίλος μου, είτε
είτε τσακωθούμε μετά είτε. Εννοείται, γιατί λες ρε φίλε, τον έβλεπε ερωτικά και πριν. Ναι, προφανώς. Αυτό λες, τον έβλεπε ερωτικά και πριν. Χαίρομαι πολύ, γι' αυτό σου λέω. Θα τον είχα σπάσει στο ξύλο. Γι' αυτό θεωρώ ότι. Αλλά και πάλι, δηλαδή, προτιμώ εγώ να μην το ξέρω. Δηλαδή, θα το μάθω. Κάτσε, δεν είναι ότι θα δεν το μάθω. θα το μάθεις. Αλλά τι να γυρίσει να μου πει, α, ξέρεις τι, άρχισε με την πρώην σου. Όχι, θέλω να σου Θα πω κάτι. τσακωθούμε. Μα δεν, γιατί να τσακωθείτε, ρε φίλε, αφού δεν κάνετε παρέα. Ρε, Γιατί να τσακωθείτε, εγώ θα εκτιμούσα πάρα πολύ. Περίμενε. Αν εσύ όμως, δηλαδή δεν είναι ότι. Μπορεί να μην τον έχεις ξεπεράσει, ρε, εσύ. Θα μπορείς να το βλέπεις, ας πούμε, μαζί με την πρώην φίλη σου. Ναι, θα είναι τον πολύ βλέπεις σωστό. όμως με την πρώην φίλη σου. Ναι, ρε φίλε, η επιλογή του είναι. Γιατί να μην του βλέπω, ναι. Όχι, δεν με ενδιαφέρει. Ναι, να του βλέπω μαζί και δεν με αφορά. Αλλά θέλω να το έχει επικοινωνήσει πρώτα. Το θεωρώ υποχρέωσή σου. Παιδιά, αυτό είναι πολύ λεπτό ζήτημα και πιστεύω ο καθένας έχει διαφορετική άποψη. Καλά, ναι, σίγουρα. Εσύ από τι άποψη έχεις? Εγώ σου είπα την άποψή μου ότι δεν δέχομαι ούτε. Δηλαδή, κολλητάρια να είμαστε ή απλά γνωστοί που κάνουμε κοινή παρέα από φίλους κτλ. Προφανώς ξέρει ποια είναι η κοπέλα μου. Να. Οπότε προφανώς θα τη γουστάρει μετά για να κάνει σχέση μαζί της, εάν χωρίσω. Να. Δηλαδή, σίγουρα αν ερχόταν να μου πει, ξέρεις τι, είμαι με την τάδε και την τάδε και σίγουρα θα σκοτωνόμασταν. Σίγουρα. Αυτό είναι το μόνο. Μάρα μαλάκα, αφού έχεις χωρίσει, εσένα δεν σε αφορά. Αλλά, δεν σου πέφτει λόγος. Ξέρεις τι, απλά είναι πολλοί εσύ... παράγοντες. Δηλαδή, είναι το πώς έχουμε χωρίσει. Πρώτον. Δεύτερον, γιατί χωρίσαμε. Τρίτον, αν έχουν περάσει και 4 χρόνια, οκ, ναι, χαίστηκα, ας κάνει ό,τι θέλει. Ας πάει και με την πρώην μου, ας πάει και με δύο πρώην μου, δεν με ενδιαφέρει. Αλλά εγώ, ας πούμε, πάλι δεν θα είναι Εγώ, ας πούμε, με τις κολλητές μου, με τα αγόρια τους και με τις φίλες μου, επειδή είπε φίλοι μου, όσες έχω πει φίλες μου στη ζωή μου, όσες έχω πει φίλες μου, ξαναλέω, με τα αγόρια τους δεν θα πήγαινα, δεν πά να μου έκαναν τη χειρότερη πουστιά. Γιατί τώρα το ότι είπε αυτή, έκανε η Ρένα δυσάρεστα πράγματα, εμένα δεν μου λέει τίποτα. Σου λέω και φίλες μου από το γυμνάσιο, φίλε. Και από το γυμνάσιο δεν θα πήγαινα με τους γκόμενους τους, ούτε τώρα. Δεν είναι αυτονόητο. Δηλαδή, και ο πιο όμορφος υπάρχουν και ο πιο αμόρφος άνθρωπος του κόσμου να είναι αυτός. Όταν σου λέει η φίλη μου ότι είναι η σχέση μου, μαλακα δεν είναι σαν να είναι αδερφός σου. Συμφωνώ. Δεν γίνεται. Και όταν χωρίζουν γίνεται εχθρός σου. Τέλος. Δεν γίνεται να το δεις ερωτικά. Ναι, οπότε το λιγότερο που έχεις να κάνεις είναι να τους το πεις. Εγώ δεν θα έλεγα κάτι γενικά. Λοιπόν, είμαι 15 χρονών και έχω σχέση με ένα παιδί το οποίο με πιέζει πάρα πολύ να κάνουμε κάτι και εγώ δεν θέλω. Γι' αυτόν τον λόγο τελευταία τον αποφεύγω. Δεν με ελκύει σεξουαλικά, δηλαδή να θέλω να κάνω μαζί του, όμως μου αρέσει η εξωτερική του εμφάνιση. Τι να κάνω. Λοιπόν, επειδή η πρώτη σου φορά είναι πάρα πολύ σημαντική και εγώ την πρώτη μου φορά την έκανα έτσι πιεστικά, επειδή με τον άλλον τα είχα 1,5 χρόνο και με είχε πρίξει. Πίστεψε με, όταν θέλεις να το κάνεις, θα το νιώσεις. Είτε είναι στα 19 σου, είτε είναι στα 20. Εγώ σκέψω ότι το έκανα στα 19 μου και δεν το είχα νιώσει, ρε φίλε. Δεν ήθελα ακόμα να το κάνω. Οπότε θα το νιώσεις. Μη τυχόν το κάνεις πιεστικά επειδή σε πιέζει. Το ότι σου αρέσει η εξωτερική του εμφάνιση δεν έχει να κάνει καθόλου. Επίσης, 15 θεωρώ ότι είσαι πάρα πολύ μικρή. Ο καθένας οριμάζει πολύ διαφορετικά. Κάποιοι θέλουν στα 13, κάποιοι θέλουν στα 14, άλλοι θέλουν στα 18, άλλοι θέλουν στα 20. Είναι το πότε θα το νιώσει. Αφού δεν το έχει νιώσει, μην τυχόν προχωρήσεις, γιατί θα το μετανιώσεις. Και επίσης, αφού δεν το θέλεις αυτό να το κάνεις, θα είναι και μια φορά η οποία μπορεί να σου δημιουργήσει κάποια τραύματα και να σου δημιουργήσει κακή εντύπωση για το Αυτά. Πάμε σε μια τελευταία. Are you ready? Κάτι γρήγορο. Μου έκανε πρόταση γάμου. Είμαι 19. Το έκανε στα γενέθλιά μου που είχαμε κλείσει την Καλιμάνη πάνω στη σκηνή. Είμαι άβολη και όλοι με κράζουν στα σχόλια. Τι να κάνω. Αυτός πόσο είναι? Πρέπει να ρωτήσω. Ερώτησα νομίζω. Περίμενε να βρω τη συζήτηση. Αχ, μου στείλε και το δαχτυλίδι! Αφού μου έκανε την πρόταση, εγώ έκλαιγα γιατί είχα γίνει ρεζίλ και βγήκαμε έξω από το Τόκιο, από το οποίο φώναζα και έλεγα με θόλωσες, θα σας όλους. Τη φράση μου έλεγε άλλη στην ποτασιγά μου, τους ρε μαλάκες. Πείτε λίγο για το influence που κάνω. Φώναζα και λέγα με θόλωσες, θα σας και γενικά έβριζα σαν ταλικέρες γιατί είχα εκτεθεί πάρα πολύ. Ωστόσο το λυπήθηκα γιατί μαζί μου εκτέθηκε και εκείνος. Είμαστε μαζί ακόμα και θα δούμε. Ρε, τα σχόλια την πήραξαν την κοπέλα. Αυτή όμως θέλει, δεν έχω καταλάβει. Θέλει να τον παντρευτεί. Το πρόβλημα ποιο είναι, τα σχόλια? Ναι, επειδή μου έχει στείλει πολλά σχόλια. Οπότε το πρόβλημα είναι τα σχόλια, μάλλον. Στεναχωρέθηκε με τα σχόλια γιατί δεν έχει συνηθίσει να εκτίθεται, ρε παιδί μου, και ανέβηκε αυτό το βίντεο στο TikTok χωρίς τη συγκατάθεσή τη. Γιατί το έβγαλε κάποιο άλλο από την Ιουλία. Ναι. Και αυτή ένιωσε ότι τη χάλασε στιγμή, ρε παιδί μου. Τη χάλασε μια ωραία στιγμή. Γίνεται Παρίσι και πες να σου ξανακάνει πρόταση γάμου. Ναι, και. Ξανατράβα του. Αλλά το τι είπες με θόλο στην πρόταση γάμου σου, είμαι πολύ εγώ.
Τελικά δέχτηκε. Δεν σου είπα ότι με έδειξε με το δαχτυλίδι. Δηλαδή να δέχτηκε να πήρε το δαχτυλίδι και να είπε φέρε το δαχτυλίδι, αλλά με θόλωση στην σε γράφω. Εσύ. Εσύ θα ρωτήσεις πόσο κοστίζει για να ξέρεις αν θα το απαντήσεις ναι ή όχι. Για να το πουλήσω. Ακριβώς. Είναι και είμαι ο άνθρωπός του. Ξεκινάει η ιστορία. Είναι και είμαι ο άνθρωπός του. Σκέφτεσαι πως υπάρχει άραγε ο άνθρωπός μας? Ναι, θα σου πω εγώ ότι υπάρχει. Τον έχασα γιατί ήμουν τοξική και ζηλιάρα. Κάθε χρόνο δουλεύουμε μαζί στη Σαντορίνη και υπάρχουν μέρες που μπορεί να βρεθούμε τυχαία κάπου και να κοιταχτούμε, όμως δεν κάνει κανένα βήμα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Του έχω στείλει πόσα μηνύματα και δεν τα ανοίγει. Κάθε φορά όμως που με συναντάει έξω στο ματάκι και με κοιτάει, βοήθησέ με. Δεν είναι ο άνθρωπός σου, ρε εσύ. Μα αφού αυτή λέει ότι είναι τοξική. Μπορεί αυτό να την έκανε να πιστεύει ότι είναι τοξική και ζηλιάρα. Μπορεί αυτό να είναι για τον και να την έκανε να πιστεύει, ότι ναι, χωρίζουμε γιατί είναι τοξική και ζηλιάρα, αλλά στην ουσία να χωρίσουν επειδή απλά δεν τη γουστάρει και θέλει να άλλες. Και επίσης Αυτή λέει ότι είναι τοξική χωρίς να μας πει το λόγο. Λέει τον έχασε επειδή ήμουν τοξική και ζηλιάρα. Ναι, δεν μας αλλά λέει ότι του στέλνει συνέχεια μηνύματα και αυτός δεν απαντάει. Άμα ήταν ο άνθρωπός σου, πιστεύεις ότι δεν θα σου απαντούσε? Προφανώς, αν ήταν ο άνθρωπός σου που λες είμαι και είναι ο άνθρωπός μου. Καλά, και αυτή είναι τρελή και μπορεί να λέει ότι όντως πιστεύει ότι μπορεί να είναι όντως ο άνθρωπός της. Ναι, για σένα μπορεί να είναι, γι' αυτόν δεν είναι όμως για να μην σου απαντάει. Δηλαδή, άμα ήταν ο άνθρωπός σου, συνέχιζε να σου απαντάει. Θα σου απαντούσε και θα ήσασταν μαζί. Δηλαδή, δεν γίνεται να λες είμαι ο άνθρωπός σου, τέλος. Αυτό είναι ψάικο. Δεν το να λες είμαι ο άνθρωπός σου. Δεν είναι φυσιολογικό, γιατί άμα ήσουν ο άνθρωπός του, θα σου απαντούσε και στο μήνυμα και θα ήσασταν μαζί. Άρα, όντως είναι τοξική. Φαντάζεσαι, εγώ να σου λέω Δημήτρη, είμαι ο άνθρωπός σου. Με το μαχαίρι. Και αυτό δεν σου απαντάει όμως τα μηνύματα, οπότε μήπως δεν είσαι ο άνθρωπός του. Έλυσα το πρόβλημα. Ναι, μάλλον δεν είσαι ο άνθρωπός του. Θεωρώ ρε εσύ. Αυτά. Έχω πολλά ακόμα, Δημητράκη, αλλά θες να κάνουμε ένα part 2? Να μας γράψεις στα σχόλια. Ναι, βασικά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, πείτε μου και γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε και ένα part 2 με το λύνω τα προβλήματά σας. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, subscribe, κάντε με ένα follow στο Instagram γιατί υπάρχουν πολλοί διαγωνισμοί που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Και φιλιά! Και φιλιά!